Ξεκίνησαν σήμερα οι εργασίες ανακατασκευής των δημοτικών δρόμων με πρώτη την οδό Ζωοδόχου Πηγής από την είσοδο της πόλης μέχρι και τη διασταύρωση της αεροπόρου Γιαναρέλη. Ο δρόμος θα παραμείνει κλειστός για τις επόμενες μέρες, καθώς στο σημείο γίνονται και εργασίες της ΔΕΙΑΛ. Ο Δήμαρχος Μυτιλήνης Παναγιώτης Χριστόφας μίλησε στον Έολο για το θέμα αυτό. Ξεκίνησαν σήμερα το πρώτο τμήμα μια σειρά ασφαλτοστρώσεων που θα γίνουν στην πόλη της Μυτιλήνης, συνολικού προϋπολογισμού 500.000 ευρώ που εξασφαλίσαμε από πόρους του Δήμου. Έτσι ξεκίνησε σήμερα οι εργασίες στο τμήμα της Ζωοδόχου Πηγής, την είσοδο ουσιαστικά της πόλης, ένα τμήμα που έχριζε βελτίωσης. Έγινε σήμερα η απόκτηση του οδοστρώματος στο πρώτο τμήμα, το φρεζάρισμα που λέμε. Αύριο θα ακολουθήσει το φρεζάρισμα στο δεύτερο του τμήμα και αν όλα πάνε καλά, μέχρι 26 του μηνός θα έχει τελειώσει η ασφαλτόστρωσή του εκεί, σύμφωνα με το χρονοδιάγραμμα. Από την επόμενη εβδομάδα θα πάμε στη Θεοφίλου Χατζημιχαήλ, εκεί στην Καλλιθέα. Ξεκινάμε από την Κυκλάδων και ανεβαίνουμε στο δρόμο προς το νοσοκομείο. Κυκλάδων και Θεοφίλου Χατζημιχαήλ είναι η στροφή όπου είναι το 7ο Δημοτικό. 9-11 ο προγραμματισμός είναι να πάμε στη Βύρονος Καραπαναγιώτη, ο δρόμος που ανεβαίνει από την Μαρίνα Μυτιλήνης μέχρι και την Βοστάνη, εκεί το περίπτερο πάνω από το γήπεδο. Και 14-11 έχει προγραμματιστεί να μπούμε στην οικονόμου τάξη στη Χρυσομαλούσα. Ήθελα και με την ευκαιρία που μου δίνεται όλοι οι δημότες μας και οι επισκέπτες της πόλης να δείξουν μια κατανόηση, να διαβάζουν τις ανακοινώσεις του Δήμου, τις ανακοινώσεις που κοινοποιείτε εσείς, τα μέσα ενημέρωσης, θέλει λίγο υπομονή. Είναι αναγκαία να γίνουν αυτά τα έργα. Δεν λύνουμε συνολικά το πρόβλημα, αλλά είναι μια αρχή για την οποία ξεκινήσαμε αρκετά νωρίς, πιστεύω.